Λία, πάνω στον καναπέ το αλλάζεις το μωρό. Εσύ μπαίνεις από κάτω. Τέτοια ωραία αστεία λέτε στο χωριό. Μαζεύεστε όλες οι φιλενάδες σε μια στάνη με κατσίκες και λέτε ανέκδοτα. Αυτό ακριβώς. Είδες κι εγώ όμως, όπου πάω, σε κατσίκα πέφτω. Τι είπες? Τίποτα, δεν μίλησε, Μαρινέλα μου. Θα βγεις? Ναι. Καλή βοσκή. Τι θες να ετοιμάσω για μεσημεριανό? Κάτι βαρύ να σε πειράξει. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν θα φάω εδώ. Είμαστε καλεσμένες με την Κέλλη της Αναγνωστοπούλου. Α, και πότε θα έρθεις? Από το θεολόγο το βράδυ. Το βράδυ? Αμέ, είχες να πας κάπου? Όχι καλέ. Πού να πάω? Ξέρω εγώ. Στη Μαρτινίκα, στη Γουαδελούπη. Όχι. Σπίτι θα κάτσω. Και πολύ καλά θα κάνεις. Το νου σου στο μωρό. Αν τολμάς, φύγε και αφήσέ το μόνο του. Και θα ήθελα να σου πω και κάτι άλλο, μόλον ότι δεν μου το επιτρέπει ούτε η καταγωγή, ούτε η μόρφωσή μου. Κατσίκα, είσαι και φαίνεσαι. Μη γελάς καθόλου. Μπλέξαμε. Τώρα τι θα σε κάνω εγώ, μου λες? Λοιπόν, είμαστε όλοι εδώ. Στραβός είσαι. Ζουμπουλία. Ναι! Εδώ είμαστε! Σε αυτό το σημείο ήθελα να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που έχω ένα τόσο θερμό ακροατήριο. Ναι! Φτάνει! Θα ήθελα λοιπόν να σας καλωσορίσω σε αυτή την πρώτη μας συνάντηση μετά το πέρας της αποστολής στο κάμπινγκ. Μιας αποστολής η οποία στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία. Τώρα δεν χειροκροτάς. Τι να χειροκροτήσεις? Σαν πως πήρες χαμπάρι τι κάναμε στο κάμπινγκ. Όλη μέρα με το μπακάλι έτρεχες. Δεν το πιστεύω. Έτοιμο το έχει το δάκρυ. Επίσης, θα ήθελα να καλωσορίσω και τα νέα μέλη της ομάδας μας. Ποια λέει? Το μπέμπι. Τον Μπέμπι να τον αφήσετε ήσυχο. Λίγο περιμένω να νηστράξει και θα το βάλω για ύπνο. Να σου πω, δεν το τρέχεις λιγάκι? Βεβαίως. Αυτή είναι η πρώτη μας συνάντηση στο ασανσέρ του Μετρόπολης Παλάς. Εγώ ποια είμαι? Τι ρωτάς, Μάρη, τη μανούρα δεν τη βλέπεις? Σιωπή. Συνεχίζω. Στον ύπνο μου το είδα. Ανακεφαλαιώνοντας λοιπόν, Καιρός ήταν. το κλειδί. Δεν έχουμε βρει ακόμα σε τι χρησιμεύει. Κι ούτε πρόκειται. Αχ, αηδίες. Το αρχείο του Υπουργού δεν έχει αποκαλύψει ακόμα τα μυστικά του. Ίσως βέβαια να μην βάλαμε και τον πλέον κατάλληλο άνθρωπο για να ψάξει. Είσαι βλάκας. Έλα, σταμάτησαν αυτές και αρχίσατε εσείς. Το τρίτο όμως στοιχείο που βρήκαμε είναι και το πιο σημαντικό. Το τηλέφωνο του ανθρώπου που έβαλε το σερβιτόρο στο κύκλωμα. Αυτός ποιος είναι? Εγώ που κρατάω το χαρτάκι με το τηλέφωνο. Κι εγώ που είμαι? Μαζί το βρήκαμε. Δεν είχε χώρο. Όχι και δεν είχε χώρο. Έπιασες εσύ όλη τη σελίδα και για μένα δεν είχε χώρο. Ορίστε. Τι λες μωρέ, που είσαι εσύ σαν τον Brad Pitt και εγώ δίπλα σαν τη μύγα. Έχει δίκιο ο Σπάιρος, Φώτη, και εμένα δεν με πέτυχες. Φωσφορίζει εμένα έτσι το μαλλί μου. Εγώ τι να πω που με έκανε χοντρή. Δεν σε έκανε. Τι είπε αυτή? Τίποτα. Χοντρή σε είπε. Τι? Α, έτσι μπράβο. Όχι γιατί με τα κολλητηλίκια τα δικά τους έχασα εγώ τον μπακάλι. Ήρθαμε εδώ για να πάρουμε ένα τηλέφωνο. Θα πάρουμε ναι ή ου. Να πάρουμε. Να την ξεπαλιάσει πρώτα και μετά να πάρουμε. Καλά, και θα κάτσω εγώ νομίζεις. Λοιπόν, τέλος. Φέρ το χαρτάκι εδώ με τον αριθμό. Ποιος θα πάρει? Εγώ δεν παίρνω. Τι, δεν ήκουσα. Καλά, άσε. Εσύ δεν θα ξέρεις και τι να πεις. Σπύρο, Τι? θα πάρεις. Εγώ? Από πού και σου πού? Για κοίτα εκεί τη ζωγραφιά. Ποιος καμαρώνει με το χαρτάκι στο χέρι? Σε καλή μεριά. Θα πάρεις. Ας πάρω. Έχεις απόκρυψη. Έχω. Ιδέα τι θα πεις, έχεις? Όχι. Δεν πειράζει, άσε να πάρει να σιγουρευτούμε ότι υπάρχει αυτός ο αριθμός και ότι είναι όντως γυναίκα και μετά βλέπουμε. Καλή. Δεν απαντάει.
Α, τηλεφωνητής. Τι έγινε? Βγήκε τηλεφωνητής. Και? Είπε το όνομά της. Και πώς τη λένε? Καλά έσπρες αυτό. Φώτη, τι έπαθες? Αυτή στην οποία ανήκει το τηλέφωνο. Ναι. Εγώ την ξέρω. Και δεν την ξέρω μόνο εγώ. Την ξέρουμε όλοι μας. Ποια είναι? Η Ζάνα Ιωάννου. Ποια? Δεν το πιστεύω. Είσαι σίγουρος? Ποια είναι η Ζάνα Ιωάννου? Μάλιστα. Μοδίστρα είναι. Σχεδιάστρια μόδας, Βρεζοπουλία, τι μοδίστρα. Ρούχα δεράβει. Άρα είναι μοδίστρα. Ναι, Βρεζοπολία μου, και ο Χριστόδουλος είναι παπάς. Παπά τον λες? Ο Χριστόδουλος είναι αρχιεπίσκοπος. Και αυτή το ίδιο. Είναι αυτή αρχιεπίσκοπος. Όπως δεν λες το Χριστόδουλο παπά και τον λες αρχιεπίσκοπο, έτσι δεν τη λες και αυτή μοδίστρα. Και πώς τη λες? Παπά! Κοροϊδεύεις? Τι να κάνω, που μισή ώρα προσπαθούμε να ξεχωρίσουμε τους παπάδες από τις μοδίστρες. Θες να μου βρεις και το δολοφόνο τρομάρα σου? Είπαμε, σχεδιάστρια μόδας είναι η γυναίκα. Ωραία. Και πώς θα την προσεγγίσουμε τη σχεδιάστρια μόδας? Γιατί αν ήταν μοδίστρα θα της πηγαίναμε ένα πατρόν. Αν ήταν παπάς θα του πηγαίναμε ένα πρόσφορο. Τώρα που δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο, τι θα κάνουμε? Έχει κι άλλα? Γιατί, κουραστήκατε? Όχι, δεν... Έχει. Καμιά 20. Σωθήκαμε. Είχα διαβάσει κάπου ότι ο Ωνάσης όταν υπέγραφε τις οικονομικές του συμφωνίες είχε δίπλα του πάντα τους ίδιους 2 σωματοφυλακές του. Και ο πρώην βασιλιάς του Κονγκό πάλι είχε στην αγκαλιά του την πρώτερη του κόρη. Τη μαγείρισά του δεν την είχε κανείς. Εγώ πρωτοτυπώ. Στις κρίσιμες συναλλαγές θέλω να είμαι με τη μαγείρισα. Καινούριο φασούλι αυτό. Αν δεν σ' αρέσει να πάω στο Κονγκό. Εξυπνάδες. Διώχτε το να μιλήσουμε. Τι να κάνω, δεν φεύγει. Αυτό το έγγραφο θέλω να το προσέξετε ιδιαιτέρως. Ναι. Γιατί? Είναι ίσως το μεγαλύτερο επιχειρηματικό σας άνοιγμα τα τελευταία 2 χρόνια. Πολύ ωραίο. Τι είναι? Πρόκειται για την κατασκευή του μεγαλύτερου αγωγού φυσικού αερίου στον κόσμο. Ξεκινάει από το Κυργιστάν και εξαπλώνεται σε 5 χώρες της Ασίας. Φοβερό. Και είναι δικό μου αυτό τώρα. Κατά 50%. Είστε συνειδιοκτήτρια. Είπα κι εγώ. Τέτοιο και λεπούρι δεν θα τρέξει κανένας άλλος να το καπαρώσει. Τι είναι αγωγός φυσικού αερίου? Πρόκειται για ένα. Άσε, θα το πω εγώ. Αυτό που λες είναι ένας χοντρός σωλήνας με μια μεγάλη τρύπα στη μέση. Και από εκεί μέσα περνάει αέρας κοπανιστός. Και από όλα τα αγαθά της οικουμένης, αυτό διάλεξα εγώ για να αγοράσω. Άμα αρέσει σε εσάς. Και το καλύτερο δεν το ξέρεις. Αυτό το αριστούργημα είναι σε ένα μέρος που δεν ξέρω το κατά που πέφτει. Αν θέλω δηλαδή καμιά φορά έτσι να το δω, να μου φύγει η περιέργεια, δεν μπορώ, γιατί δεν ξέρω που είναι. Κατάλαβες? Αυτά με βάζει και υπογράφω κάθε μέρα. Αυτό που εσείς ειρωνεύεστε, σας πληροφορώ ότι πολύ μεγάλο επιχειρηματίες θα ήθελαν να το είχαν αποκτήσει. Μα δεν τα ειρωνεύαμε καθόλου, Αλέξη μου. Κι εγώ το ήθελα. Από παιδί, όταν με ρώταγαν οι γονείς μου τι δώρο θέλεις να σου φέρει ο Βασίλης, μια σωλήνα στο Κυργιστάν έλεγα. Να, δεν πρόκειται να συνοηθούμε σήμερα. Ένα τις άλλες μέρες. Πάω να φέρω για τα υπόλοιπα. Σε 2 λεπτά θα είμαι πίσω. Λέγε τώρα και θα ξανάρθει. Αυτό το άτομο που θέλετε να προσεγγίσετε, για ποιο λόγο θέλετε να το προσεγγίσετε? Αυτό δεν μπορώ να σου το πω. Είναι ένα άτομο που θέλουμε να το κάνουμε να έρθει με τα νερά μας. Για λέγε, έχεις καμία ιδέα? Κυρία Ντάλια, μάγια. Τι μάγια? Θα του κάνετε μάγια. Εμένα οι ξαδέλφοι μου ήθελε έναν. Αυτός ούτε που γυρνούσε να την κοιτάξει. Και του κάνανε μάγια. Αυτή και η μάνα της. Και ήρθε από μόνος του. Κυριακή μεσημέρι ήτανε. Και τη ζήτησε σε γάμο. Ας το καλό. Και πώς το έκαναν αυτό? Τους βρήκε μια γριά ένα ξόρκι που έλεγε ότι για να τον δέσουνε έπρεπε Σάββατο βράδυ με πανσέλινο να βγει σε ένα ξέφωτο μια χείρα. Έχουμε χειρά. Ωραία! Και να χορέψει γυμνή κρατώντας στα χέρια της 2 φύλλα αγριοσικιάς.
Αλήθεια. Αμέ, και βγήκε η μάνα της και χόρεψε. Ποιο Τσιτσίδι. Και είπε και κάτι λόγια που της τα έδωσε και αυτά η γριά. Για να μην σας τα πω λόγο. Τον άλλο μήνα κλείνουνε 3 χρόνια παντρεμένοι. Α, και τι χώρος είναι αυτός? Σάμπα, ρούμπα, freestyle, τι? Όχι, είναι βήματα συγκεκριμένα. 7 στροφές γύρω από τον εαυτό σου και 7 πηδηματάκια κυκλικά. Και όλα αυτά 7 φορές. Και με τα φύλλα της αγριοσικιάς στο χέρι. Σηκωθείτε να σας δείξω. Κρατήστε και αυτά. 7 στροφές γύρω από τον εαυτό σας και 7 πηδηματάκια κυκλικά. 1, 2, καλά δεν τις κάνω τώρα, γιατί θα ζαλιστώ. Ναι, και 7 πηδηματάκια κυκλικά. Και να καταλήξετε εκεί από όπου ξεκινήσατε. Τι χαρά πήρα με αυτό το σωλήνα σήμερα, που είναι σας τα λέω. Με 2 φύλλα αγριοσικιάς στα χέρια. Τι ώρα θα γίνει αυτό? Γιατί στις 6 έχουμε να πάμε το μωρό στον παιδίατρο. Ορίστε, μα εγώ και άλλο ρεζίλη γίνομαι. Να σου πω, εσύ είσαι σίγουρο ότι μένεις στην Εκάλη και όχι στο Δαφνί? Πάντως αύριο που θα πάμε στο Φώτη, εγώ αυτό θα προτείνω. Το κάνω που σου θέλω, κακομοίρα μου. Κάτσε και σκέψου λογικά, δεν έχουμε πολύ χρόνο μπροστά μας. Θα μας βρουν αυτοί πρώτα, πριν τους βρούμε εμείς. Την άλλη φορά στο παραπέντε γλιτώσαμε. Εσύ σκέφτηκες κάτι? Θα σκεφτώ. Θα σπάω στο κεφάλι μου και θα σκεφτώ. Καλά, πάντως άκου. Είναι 7 στροφές γύρω από τον εαυτό. Α, έπεσε η γραμμή. Πάντως, Μαρινέλα, μπορεί να μην ταιριάζουμε, αλλά για ένα πράγμα σε θαυμάζω. Ναι. Όντως δεν ταιριάζουμε, γιατί εγώ δεν σε θαυμάζω για κανένα. Γιατί με θαυμάζεις? Είσαι κομψή. Ευχαριστώ. Όχι, ότι είσαι. Ακόμα και εκείνη τη φορά που ξέρεις στο χωριό, με εκείνο το ωραίο, το μπλε, το ρηχτό, έκανες μεγάλη εντύπωση. Ξέρεις πόσα παιδάκια εκείνη τη χρονιά ντύθηκαν Μαρινέλα της Απόκριας? Αλήθεια, εσύ αυτά τα ωραία τα ρούχα που φοράς, πού τα βρίσκεις? Ψάχνω, Λία μου, ενημερώνομαι. Το ζήτημα είναι εσύ που βρίσκεις τα δικά σου. Τα δικά μου είναι όλα από τα Σέρας. Και εκεί έπρεπε να μείνουν. Μόνο αυτή τη φούστα. Αυτή την έραψα σε μια μοδίστρα στη Δράμα. Είδα το ύφασμα, μ' άρεσε. Ναι, έχει πάρει το ίδιο και η Γκέλη. Αλήθεια, για φούστα? Για τέντα. Καλό σου, Δράκουλα, την ώρα και τη στιγμή που αναγκάστηκα να πέσω την ανάγκη σου. Είπες τίποτα, Λία μου? Όχι, Μαρινέλα μου, τι να πω. Τίποτα δεν είπα εγώ. Αλήθεια, επειδή σκέφτομαι να την αλλάξω την καρταρόμπα μου. Εσύ πού θα με συμβούλευες να πάω? Δεινοκράτους και Αριστείδου γωνία. Τι είναι εκεί? Συνεργείο αυτοκινήτων που έχει και ωραιότατες κουκούλες. Χτες πήρα μία για το αμάξι. Δεν με κατάλαβες, συμπεθέρα. Ούτε εσύ, Λία μου, το βλέπεις τόση ώρα ότι προσπαθώ να διαβάσω και δεν με αφήνεις. Ρώτα, τι είναι να ρωτήσεις, να τελειώνουμε. Τη Ζάνα την Ιωάννου, την ξέρεις? Την ξέρω. Εκεί θέλω να πάνε όλο αυτό. Αποκλείεται. Γιατί? Γιατί είναι δίστροπη, σνόμπ, αγιανής, ξυπασμένη. Αυτή έχω ανέβει τα ταντερά της. Και εκτός από 2-3 ανθρώπους που αποτελούν τον κύκλο της, όλους τους άλλους τους κάνει πέρα με τη μία. Ποιος τα είπε αυτά? Η συμπεθέρα της Ζουμπουλίας στη Ζουμπουλία. Για να λέει αυτή για άνθρωπο ότι είναι σνόμπ, βάλε με τον νου σου. Μου πήρε τηλέφωνο στην πρόβα και μου τα είπε. Πάλι πρόβα. Καλά, αυτή η παράσταση πότε θα ανέβει? Ξέρω κι εγώ. Άσε, τώρα έσπασε και άλλη το πόδι της και ενώ έλεγα θα την αντικαταστήσει, μας έχει βάλει όλους να παίζουμε με γύψο για να έχουμε λέω ομοιογένεια. Τι ανομαλίες είναι αυτές, δεν ξέρω. Μισή ώρα κάνει κάθε μία να διασχίσει τη σκηνή. Άσε, τώρα τελειώσαμε. Μάλιστα. Άρα να την πλησιάσουμε αποκλείεται. Να στείλουμε την Τάλια. Όχι, όχι. Η Τάλια καλό είναι να μην φαίνεται σε όλα αυτά. Αν μυριστούν οι δημοσιογράφοι και τα περιοδικά ότι κυκλοφορεί, δεν θα την αφήσουν να κάνει βήμα. Καλύτερα έτσι που δεν την ξέρει κανείς. Να πάω εγώ στη Ζάνα, ρε, και να την πλακώσω. Ρε εσύ, Αγγέλα, είπαμε αυτή τη μέθοδο καλύτερα να την αφήσουμε. Για περίμενε μισό λεπτό. Έλα, Θεοπούλα, πέρασε. Καλώς θες. Τι κάνεις? Εγώ καλά είμαι. Εσείς το βρήκατε το δρόμο για το σπίτι? Μα δεν τον είχαμε χάσει. Α, δεν τον είχατε χάσει. Όχι. Μάλιστα. Να ρωτήσω που ήσασταν, λέω να μην το κάνω γιατί δεν ξέρω και τι θα ακούσω. Ένα πράγμα θέλω να μάθω μόνο και αν θέλετε μου απαντάτε. Στις 2 και 4 τη νύχτα, έξω στην Αθήνα,
Πόσες άλλες 68χρονες είδατε να κυκλοφορούν? 5, 10, καμία ίσως. Εγώ 68 είμαι. Ναι, βρε Θεοπούλα μου, σαν και εμένα είσαι κι εσύ. Του 37 γεννηθήσα. Όχι, το 39 είμαι εγώ. Του 37 είσαι, Θεοπούλα μου. Καλά, τώρα δεν ξέρω εγώ πότε γεννήθηκα. Είμαι γεννηθήσα το 39. Μωρέ Θεοπούλα μου, δεν θυμάσαι τις προάλλες που λέγαμε πως είμαστε και οι δυο του 37, τον ίδιο μήνα? Και είπαμε ψέματα στην Παναγιώτα ότι είμαστε του 39. Ξέχασες? Α, ναι. Του 37 είμαι. Και εσύ κι εγώ. Άρα και εσύ 68 είσαι. Ναι. Α, τότε εγώ είδα μία. Ποια? Εσένα. Σωστά. Κι εγώ είδα άλλη μία. Εσένα. Άρα η κάθε μια είδε από μία. Και δύο εμείς 4. Έλα, αγοράκι μου, πήγαινε να κοιμηθείς γιατί είναι αργά, Είσαι και χλωμό. Εμείς θα κάτσουμε εδώ να δούμε λίγο τηλεόραση. Καλέ! Ναι. Κοιμήθηκες? Όχι, απλώς... να σου εξηγώ και εσένα τώρα. Άρα, πού καταλήγουμε? Στο ότι δεν έχουμε την παραμικρή ιδέα ποιο είναι το επόμενο μας βήμα. Εκτός αν σκεφτεί κάτι ο Φώτης. Ήμουν διατεθειμένη να δώσω όλη μου τη ζωή για αυτόν τον άνθρωπο. Έφυγα από το σπίτι μου, άφησα τον άντρα μου και τα παιδιά μου για να είμαι μαζί του. Ο έρωτας είναι το ανώτερο συναίσθημα που μπορεί να νιώσει ο άνθρωπος. Γι' αυτό είναι ικανός να τον οδηγήσει στις πιο παράτολμες αποφάσεις. Ακριβώς. Ένα βράδυ λοιπόν το ένιωθα ότι δεν μπορούσα να αντισταθώ πλέον στην ερωτική του πολιορκία. Μάζεψα λίγα ρούχα και έκλεισα την πόρτα του σπιτιού μου για πάντα. Δεν αποχαιρετήσατε τα παιδιά σας? Δεν είχα τη δύναμη. Πήγα στο σπίτι του. Του ανθρώπου που ήσασταν ερωτευμένοι? Ναι, αυτός μου είχε πει. Μάζεψε τα όλα και έλα να μείνεις μαζί μου. Τον πίστεψα, αλλά εκείνο το βράδυ... Εκείνο το βράδυ? Εκείνο το πρώτο βράδυ σας εγκατέλειψε? Ναι. Γιατί συνέβη κάτι? Δεν είχαμε κάνει ποτέ. Δεν είχατε ποτέ βρεθεί τόσο κοντά σας ζευγάρι? Ναι. Και στην αρχή ήταν τόσο όμορφα. Με αγκάλιαζε, με φιλούσε. Εσείς πώς νιώσατε τότε? Ένιωθα ευτυχισμένη. Σαν να είχα βρει αυτό που έψαχνα σε όλη μου τη ζωή. Το λιμάνι που ψάχνει κάθε θαλασσοδαρμένο καράβι. Ναι. Πέσαμε στο κρεβάτι και συνέχισε να με φυλάει και να με αγκαλιάζει. Ναι, προσέξτε λίγο στην περιγραφή σας επειδή είναι και μεσημέρι. Μα δεν έγινε τίποτα. Αυτό είναι το θέμα. Δεν έγινε τίποτα. Δεν μπορούσε να... Όχι, όχι. Απλώς εγώ είχα κάποια προβλήματα. Από μικρή τα είχα αυτά τα προβλήματα. Ψυχολογικά? Όχι, όχι. Είχε να κάνει... Αν και ο γιατρός μου είπε ότι μπορεί να είναι και ψυχολογικό. Αλλά βασικά... Μιλήστε, μην τρέπεστε. Να, απλώς κατά κάποιο τρόπο αερίστηκα. Ζεσθενόσασταν? Όχι. Έλα, μην γελάτε ρε παιδιά. Η γυναίκα έχασε τον άντρα της ζωής της εξαιτίας μιας άτυχης στιγμής. Εντάξει καλέ, τι να κάναμε δηλαδή. Αυθόρμητη αντίδραση ήταν. Ανθρώπινο είναι. Και το δικό της και το δικό μας. Τουλάχιστον βγήκε για κάτι καλό από αυτή την υπόθεση. Επιτέλους σας βλέπω μονιασμένους. Για κανένα μισάωρο θα είναι, μην νομίζεις. Φρίντα, μαζέψου. Λοιπόν, εγώ έχω να πεταχτώ σε κάτι δουλειές. Κανονίστε τώρα που θα σας αφήσω μόνους σας να το βρω το κανάλι γυρίζοντας. Σας θέλω ήρεμους, εντάξει? Εντάξει, θα της δώσω εγώ τα χάπια της, μια χαρά θα είναι. Φωτή, τι εκπομπή έχετε μετά? Καλλιτεχνικά νέα. Ωραία, πόσο να μαλώσετε σε αυτό. Πάρτε ο καθένας από 5 θέματα και πείτε τα. Άντε, γεια. Γεια. Δεν θα πείραζε που και που να βρίσκες κι εσύ καμιά είδηση. Είχα δουλειές, δεν προλάβαινα. Τι είναι αυτά? Οι ειδήσεις που θα πεις. 6 θέματα για την Τζέν Τζιβεριώτη. Ποια είναι η Τζέν Τζιβεριώτη? Του Τσιβεριώτη κόρη. Μα δεν τη ξέρω την κοπέλα, τι θα λέω?
Για να δω κάτι. Να τα αφήσεις κάτω, αυτά είναι δικά μου. Εδώ κοίτα, Ρέμος, Δανδουλάκη, Ελευθερία Αρβαντάκη. Πήρες εσύ όλα τα καλά και μ' άφησες εμένα με την Τζέννη Τζιβαριώτη. Τι είναι αυτό? Στο κάτω σου λέω, δικό μου είναι. Μη με κοιτάξεις εσύ, θα φας χαστούκι. Γιατί δεν δοκιμάζεις να κάνεις πρώτα εδώ μια στροφούλα? Το βλέπεις? Έτσι θα σου έρθει. Έτοιμοι και οι καφέδες. Ευχαριστούμε. Ορίστε. Για πες εσύ, γιατί ήσουν τόσο ενθουσιασμένος στο τηλέφωνο? Όχι, εσείς θα μου πείτε πρώτα τι σκεφτήκατε για να πλησιάσουμε τη Ζάνα. Να πω εγώ. Κάτω εσύ, θα στο κόψω από τη ρίζα. Τίποτα. Η Ζουμπουλία δηλαδή σκέφτηκε να την πλησιάσουμε ως πελάτες, αλλά μετά μάθαμε ότι δεν την πλησιάζεις εύκολα. Η Αγγέλα τα γνωστά. Μπουνιές κλωτσιές. Ακριβώς. Η Ντάλια είχε μία πρόταση, αλλά δεν. Εγώ τίποτα. Μάλιστα. Εγώ δηλαδή θα δώσω τη λύση για άλλη μια φορά, διότι σκέφτηκα αυτό. Δεν κατάλαβα. Τι δεν κατάλαβες? Το κόλπο είναι απλό και δοκιμασμένο. Όπως πήραμε μέρος στο τουρνουά beach volley, έτσι θα πάρουμε μέρος και στα καλυστία. Α, ναι, τη Ζουμπουλία θα στείλουμε. Δεν το γλιτώνεις το ξύλο εσύ σήμερα. Να σου πω παιδάκι μου, εσύ είσαι χαζό. Και ποιο θα στείλουμε στα καλυστία, τον Μπακαβέρ? Θα βρούμε μια κοπέλα και θα στείλουμε. Και που θα τη στείλουμε τι θα γίνει? Τι θα γίνει? Ακούστε τι λέει εδώ. Οι διοργανωτές φέτος εμπιστεύτηκαν την επιτυχημένη Ελληνίδα σχεδιάστρια Ζάνα Ιωάννου. Από πού βγαίνει το Ζάνα? Από το Μελιτζάνα. Για να προεδρεύει της κριτικής επιτροπής που θα επιλέξει τις 40 φιναλίστ από το σύνολο των κοριτσιών που θα δηλώσουν συμμετοχή. Εκτός αυτού, η κυρία Ιωάννου θα είναι αυτή που θα επιμεληθεί μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια στην εμφάνιση των υποψηφίων για την τελική βραδιά. Η ίδια δηλώνει. Με τις κοπέλες μας περιμένει σκληρή δουλειά για ένα ολόκληρο μήνα. Οι πρόβες μας θα είναι ατελείωτες και απαιτητικές, επί 24 ώρου βάσεως, αλλά το αποτέλεσμα πιστεύω ότι θα μας δικαιώσει. Στόχος μας είναι αυτή η διοργάνωση να μείνει στην ιστορία του θεσμού ως η καλύτερη που έχει γίνει μέχρι σήμερα. Δεν νομίζω ότι... Τι δεν νομίζεις? Αν προσπαθήσουμε να την πλησιάσουμε με πλάγιο τρόπο, να πάει φερειπίν η Ντάλια ή η Ζουμπουλία ως πελάτης, είναι πολύ πιθανό να την υποψιαστεί. Χώρια που με το φόρτο εργασίας που έχει δεν υπάρχει περίπτωση να την αναλάβει. Ενώ έτσι, στέλνοντας μια δική μας κοπέλα στο διαγωνισμό, και θα έχουμε πρόσβαση σε αυτή και δεν υπάρχει περίπτωση να μας πάρει χαμπάρι κανείς. Γιατί απλώς θα είναι μία από τις 40 κοπέλες που θα πηγαίνει καθημερινά και ήσυχα να κάνει την πρόβα της. Μισό λεπτό. Εμείς δηλαδή πρέπει να βρούμε μία να στείλουμε που θα προκριθεί ανάμεσα στις 1000 πόσες θα είναι στις 40. Ναι. Για πες, πρώτα είναι οι στροφές και μετά τα πηδηματάκια. Μη σας πιάνει η τοπάθεια. Παιδιά, το σχέδιο είναι τέλειο. Και ποια θα στείλουμε? Πρέπει να είναι κάτω από 25 ετών, ψηλή, αδύνατη, όμορφη πια. Βρούστε από εδώ. Γιατί βρε, Αγγέλα μου, εσύ δεν μας είπες ότι είχες πάει για Στάρ Πελοπόννησος? Πριν από τόσο χρόνια όταν ήμουν κοριτσάκι. Ωραία, τώρα που μεγάλωσες θα πας και στα ριλάς. Ξεχάστε το. Έχει δίκιο. Γιατί? Όχι, έχει δίκιο. Σήκω καλά, κάνε μια βόλτα. Τι βόλτα? Βόλτα. Μια βόλτα μέχρι εκεί κάνε. Να σε δουν πώς περπατάς. Για πήγαινε. Μάγκας βγήκε για Συριάννη. Ορίστε το κορίτσι πώς πάει. Έτσι ακριβώς γυρνούσε και συγχωρεμένος από το καφενείο όταν έχανες την πρέφα. Τι. Αχ, καημένη χαράλα. Καημένη χαράλα. Ναι, και εγώ δεν νομίζω ότι πρέπει να στείλουμε την Αγγέλα. Έχει αρχίσει να κυκλοφορεί και φωτογραφία της με μένα και την Έλενα στο πάρκο. Άσε καλύτερα. Ωραία, ας βρούμε κάποια άλλη. Χρειαζόμαστε μία ψηλή, όμορφη, ξανθιά, κατά προτίμηση κοπέλα, με γαλανά ή πράσινα μάτια. Και να μπορούμε να την κάνουμε και ό,τι θέλουμε και να είναι γλυκιά και χαμογελαστή. Και πού έχει τέτοιες? Στον Αντένα. Έλα, συγκεντρώσου. Λοιπόν, σκεφτείτε και ξεκινήστε πρώτα από το περιβάλλον σας. Όχι. Εγώ δεν έχω καμιά. Μορφωνιά
Ούτε εγώ, ούτε εγώ. Εγώ να μην μιλήσω καλύτερα. Θα κάτσω για χάρη σου και το φεγγάρι, σκληρό μου αγόρι, χλωμό παλικάρι. Σε άντρα δεν μας κάνει κάτι, Εσύ, Αγγέλα. Κάτι έχω στο νου μου. Θα το δείτε και θα μου πείτε. Σαφώς και μας ενδιαφέρει η πρότασή σας. Ο Όμιλος Χατζηαλεξάνδρου έχει πάντα μεγάλες επιτυχίες στον χώρο των ναυτιλιακών επιχειρήσεων. Το γνωρίζω. Και γι' αυτό άλλωστε σας καλέσαμε εδώ και σας προτείνουμε για αυτή τη συνεργασία. Λοιπόν, πότε μπορώ να μιλήσω με την κυρία Χατζηαλεξάνδρου? Η κυρία Χατζηαλεξάνδρου, ξέρετε, δεν συνηθίζει να παρίσταται σε τέτοιου είδους συζητήσεις. Θα αναλάβω εγώ εξ ολοκλήρου τις διαπραγματεύσεις. Μα δεν πρόκειται για διαπραγματεύσεις. Μια απλή συνάντηση θα είναι. Δεν μπορεί να την αρνηθεί. Καταλαβαίνω, απλώς. Κοιτάξτε. Οι ιδιοκτήτες της εταιρείας μου ζήτησαν να μιλήσω προσωπικά με την κυρία Χατζηαλεξάνδρου. Αντιλαμβάνομαι ότι το πρόγραμμά της είναι φορτωμένο, αλλά και εμένα η θέση μου είναι δύσκολη. Αν τους πω ότι δεν θέλησε να με δει και μου έστειλε απλώς τον διαχειριστή της, μπορεί. Δεν ξέρω, αλλά μπορεί και να αναζητήσουν κάποιον άλλο, πιο πρόθυμο συνεταίρο. Μάλιστα. Είναι αλήθεια ότι ζει απομονωμένη τα τελευταία χρόνια? Όταν λέτε απομονωμένη? Δεν βγαίνει από το σπίτι, δεν την έχει δει κανείς εδώ και χρόνια. Δεν είναι και φάντασμα, ξέρετε. Απλώς είναι χαμηλών τόνων και δεν της αρέσει να ασχολείται με κοσμικότητες και με ανούσιες εκδηλώσεις. Με συγχωρείτε. Παρακαλώ. Αλέξη μου, πού θα βρω μια όμορφη ξανθιά κοπέλα που θέλω να πάει στα Καλυστία? Χάλασε αυτό, παιδιά. Τι λέγαμε? Για την κυρία Χατζηαλεξάνδρου. Ότι δεν βγαίνει από το σπίτι. Εντάξει, όχι και δεν βγαίνει. Τελευταία έχει κάνει κάποιες εξόδους. Έχει κάνει? Μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, φυσικά. Φυσικά. Έχω ακούσει ότι είναι ιδιαίτερα όμορφη γυναίκα. Είναι. Ξανθιά, Ναι. Ψηλή, αδύνατη. Μπορούμε να σταματήσουμε εδώ αυτή τη συζήτηση? Δεν είναι δουλειά μου να μιλάω για την εξωτερική εμφάνιση της κυρίας Χατζηαλεξάνδρου. Σωστά, σωστά. Έχετε δίκιο. Φταίει η έμφυτη ανθρώπινη περιέργεια για το άγνωστο. Λοιπόν. Τι λοιπόν? Θα μπορέσω να κλείσω ένα ραντεβού μαζί της? Πρέπει να ακούσω από την ίδια ότι ενδιαφέρεται. Πρόκειται για ένα κολοσιαίο εγχείρημα, ξέρετε. Η συγχώνευση των δύο εταιριών θα αλλάξει για πάντα την πορεία της εμπορικής ναυτιλίας στη Βόρεια Θάλασσα και τη Σκανδιναβία. Είχε μια σκασίλα για τη Βόρεια Θάλασσα και τη Σκανδιναβία. Τι είπατε? Τίποτα. Εντάξει, νομίζω ότι μπορώ να το φροντίσω εγώ. Να κανονίσουμε και τώρα ένα ραντεβού. Μπορούμε για την επόμενη Παρασκευή. Τέλεια. Άντε ρε παιδάκι μου, πού είσαι? Να σου πω, χάλασε αυτό, για κοίτα. Καλά, τι ακριβώς μου είπατε στο τηλέφωνο? Χρειάζομαι μια όμορφη ψηλή ξανθιά κοπέλα. Τι πρέπει να κάνω? Ό,τι ακριβώς κάνω κι εγώ. Υπομονή. Μα δεν τη θέλω για μένα. Καλά, δεν μπορούμε να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα, προέχουν άλλα. Την ερχόμενη Παρασκευή θα έρθει κάποιος εδώ για να συζητήσετε για δουλειές. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση. Πιο ενδιαφέρουσα από αυτή με το σωλήνα, αποκλείεται. Είναι ένα εξαιρετικό άνοιγμα στα ναυτιλιακά σας. Καλά, ας έρθει μέχρι την άλλη Παρασκευή, βλέπουμε. Παρακαλώ. Ναι, μισό λεπτό. Είναι η παρέα σας έξω, σας περιμένει. Ωραία, φεύγω. Λοιπόν, θέλω σοφέρ, αυτοκίνητο και λεφτά. Τα μόβ δώσ' μου που με έχουν βολέψει. Τα μόβ κομμένα, δεν τα έχουμε για ξόδεμα. Μισό λεπτάκι να δούμε. Ορίστε. Μπλε. Πολύ ωραία, δεν τα είχα ξαναδεί.
Τώρα βγήκαν. Αυτά είναι πιο ωραία και από το μόβ. Αυτό πάλι μόνο εσείς θα μπορούσατε να το είχατε πει. Και πού θα πάτε για να έχουμε καλό ερώτημα? Θέατρο. Λιτότητα βλέπω σήμερα. Σε έπιασε και σένα οικονομική κρίση, Τι εννοείς? Από τα 500 πέσαμε στα 20. Όχι βρε, πια 20. 100 είναι κι αυτά, σαν τ' άλλα. Κάθε ματσάκι 100 έχει. Ναι, μόνο που έχουν μια μικρή διαφορά. Ναι, αυτά είναι μπλε. Δεν είναι πιο ωραία? Όχι, δεν εννοούσα αυτό, εννοώ. Ας το παιδάκι μου, τι της το εξηγήσα, πώς να το καταλάβει, αφού της αρέσουν. Σ' αρέσουνε πουλάκι μου τα μπλε, δεν σ' αρέσουν? Πολύ. Ορίστε, αφού περνάει καλά ο άνθρωπος. Ας τον τρολό στην τρέλα του. Ο Σπάιρος γιατί δεν ήρθε? Δίνει αύριο μάθημα στο πανεπιστήμιο. Να σας πω, βλέπετε εσείς τίποτα ενδιαφέρον? Μα δεν κατάλαβα γιατί τους έφερες. Είπαμε, είναι παραγωγή. Εσύ δεν είπες ότι ο ιδιοκτήτης του θέατρου μας κάνει νούμερα? Άμα αγοράσουν αυτοί το θέατρο, καθαρίσαμε. Τότε να πάω να τους μιλήσω. Όχι, να κάτσεις κάτω. Τα κορίτσια θέλουν να δουν. Να ξεκινήσουμε αμέσως πρόβα. Ναι, αλλά χωρίς το γύψο αυτή τη φορά. Μία κουτσί φτάνει. Καλά, καλά. Θα δείξουμε ό,τι έχουμε στήσει από το έργο ως τώρα. Αλλά καλύτερα να δουν έναν αυτοσχεδιασμό πρώτα. Πολύ καλή ιδέα. Πάνω το πω στα κορίτσια. Τι αυτοσχεδιασμό να κάνουνε? Έναν με μαγιό αν γίνεται. Έλα. Αυτή η κυρία δεξιά, η ίδια με την κόρη της Φεβρονίας της Γκαβής. Α, δεν κάνει και καλή στρέψη. Καλά, καλά δεν είναι. Δεν πως κάνει. Εκείνη η θύπλα της όμως χαριτωμένη είναι. Η αδύνατη με τα μαύρα τα μαλλιά. Και αυτή καλέ η ίδια είναι. Αυτή που παντρεύτηκε ο γιος του Τάκη του Τσιφούτη. Ρε εσύ Ζουμπουλία, τι ονόματα είναι αυτά που έχετε στο χωριό σας, Ινδιάνικο είναι? Αυτή με το άσπρο το καλσόν. Γύψος είναι Μαρή, δεν βλέπεις, τι άσπρο καλσόν. Α, συγγνώμη, δεν βλέπω πολύ καλά μακριά. Και η Φεβρονία η Γκαβή έτσι ξεκίνησε. Ωραία κοπέλα είναι αυτή, αλλά κουτσί θα τη στείλουμε, δεν γίνεται. Η κοντούλα. Δεν έχει πολύ όμορφο πρόσωπο, είναι πολύ γλυκιά. Όντως αυτό είναι πολύ χαριτωμένο κορίτσι, όντως. Δεν κάνει όμως για καλυστία, είναι κοντή. Και τι πειράζει. Δεν τη θέλουμε για τα Ιαπωνέζικα, για τα ελληνικά καλυστία τη θέλουμε. Δεν κάνει. Δεν κάνω ρε Μαρή, μια υποτίθεση και μια άλλη κάνει. Λοιπόν, είσαστε όλες σπόροι στο έδαφος. Τι πάθανε, καλή, τις ψέκασε? Είναι σπόροι στο έδαφος, λέει. Καλά, εγώ δεν βλέπω, αλλά εσύ δεν ακούς. Εσένα πώς σε λένε στο χωριό σου, Ζουμπουλία κουφή? Και σιγά σιγά φυτρώνετε. Μεγαλώνετε και γίνεστε περήφανα και ψηλόλιγνα στάχια που απολαμβάνουν τον καυτό ήλιο του καλοκαιριού. Μπράβο, μπράβο, έκτακτο. Θα περάσει τώρα και άλλον η στοιχή μηχανή να τις στερήσει όλες. Γιατί δεν μας κάνει καμιά. Σηκώστε εσείς να φύγουμε. Άγιε, την καλύτερη δουλειά έκανε ο Σπύρος που δεν ήρθε. Πάμε καλά να φύγουμε από εδώ. Από πού ακούγεται αυτό? Γιαγιά! Εδώ! Τι είναι αυτό? Μπαγλαμάς. Μ' αρέσει που το λες σαν να είναι το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. Γιατί τι το αφύσικο έχει? Τι δουλειά έχεις εσύ, Γιαγιά, με τον παγλαμά? Παιδάκι μου, δεν σου είπα τις προάλλες ότι πήγαμε τη Θεοπούλα και γραφτήκαμε στο οδείο? Δεν με προσέξω να σου μιλάω. Προσπαθώ, δεν είναι πάντα εύκολο. Γραφτήκαμε λοιπόν και ξεκινήσαμε να μαθαίνουμε όργανο. Γιατί βρε Γιαγιά, τώρα τι το θέλατε το οδείο? Κακό είναι που ασχολούμαστε με τη μουσική. Γιατί δεν πήγατε στη χοροδία της εκκλησίας, να μην σας έχω και όλη την ώρα μες στα πόδια μου? Α, η χοροδία της εκκλησίας είναι πασέ. Τα γαλλικά βλέπω τα εμπεδώσαμε. Ακριβώς. Γι' αυτό ξεκινήσαμε οδείο. Όπου να είναι έρχεται και η Θεοπούλα για εξάσκηση. Και τι δηλαδή θα διαβάζω εγώ μέσα και εσείς έξω θα παίζουν τα μπαγλαμαδάκια? Ένα μπαγλαμά έχουμε. Η Θεοπούλα δεν μαθαίνει μπαγλαμά. Τι μαθαίνει?
Δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί? Έχω εξεταστική, έχω διάβασμα. Πώς το λένε, θέλω ησυχία, δεν το καταλαβαίνετε. Δεν φταίω εγώ, Σπύρο μου. Η κοντή απαθεωτήτηδα δεν μπορεί, λέει, τη φασαρία. Τόσα χρόνια περίμενα να αρρωστείς και δεν αρρώστανε. Τώρα το έπαθε. Τη σκοτώνεις ή δεν τη σκοτώνεις? Τη σκοτώνεις! Γιαγιά, ξέχνα το. Αφού είχε οτίτιδα η άλλη. Και πρέπει να πάθω κι εγώ. Καταρχήν, πού τα βρήκες εσύ τα λεφτά να αγοράσεις ντραμς? Πουλήσαμε τα μπέλια στα χωριά. Πάνε τα μπέλια! Πάνε! Θεοπούλα, μάζεψτα και φύγε τώρα. Και πάρε και το ζαμπέτα μαζί σου. Και πού θα πάμε? Στη Βύση, στη Βανδία, στην Κοκκίνου, όχι εδώ πάντως. Τηλέφωνο! Ναι. Έλα, η Αγγέλα είμαι. Τι είναι, αύριο κατά καμία? Μπα. Εσύ? Για τα καλυστία δεν βρήκα, για τη Eurovision αν θέλετε έχω κάτι να σας στείλω. Πού να τη βρω, ρε Αγγέλα, μες στο σπίτι, ουρανοκατέβατη θα έρθει. Άμα το κρατάς από την άκρη, κάνει μεγαλύτερη φασαρία. Έλα. Στο Φώτη είμαστε, θα έρθεις? Δεν το είχα σκοπό, αλλά έτσι όπως γίναμε εδώ πέρα θα έρθω. Έλα, γεια. Δεν είπα να τα μαζέψετε. Κουδούνι! Ρε, τι τραβάω! Γεια σας. Ήρθα για τα κοινόχρηστα. Ποια είναι αυτή? Ρώτα τι να σου πει. Γιατί γελάτε, ποια είναι, μένει εδώ στην πολυκατοικία? Είναι η γονή της διαχειρίστριας. Ήρθε την προηγούμενη εβδομάδα που ήσουν στο κάμπι. Άνοιξε την πόρτα και ρώτα τι πώς τη λένε. Έχει αστείο όνομα. Όχι, όχι, Σπύρο μου. Ρώτα την όμως. Ωραία κοπέλα, Πολύ. Και άμα αρχίσει να μιλάει, να δεις τι ωραία που είναι. Είναι καμιά χαζή, λέει βλακίες. Όχι, όχι, Σπύρο μου, μια χαρά είναι. Άνοιξε την πόρτα στο κορίτσι. Για τα κοινόχρηστα σας είπα ότι ήρθα. Καλώς το κορίτσι μου. Έλα, πέρασε μέσα. Έλα μέσα, έλα μέσα. Γεια σας, τι κάνετε? Μια χαρά, καλά είμαι. Τη Θεοπούλα τη θυμάσαι? Ναι, βέβαια, γνωριστήκαμε τις προάλλες. Πώς είστε, κυρία Θεοπούλα? Για μια χαρά μιλάει. Καλά, δεν περίμενε. Από εδώ, ο εγγονός μου. Γεια, με λένε Σπύρο. Χάρηκα. Εσένα πώς σε λένε? Και στρίβεις. Γύρω-γύρω, 7 φορές. Και μετά. Και. Ψηλά, ψηλά, ψηλά. Τι κάνετε? Τίποτα. Μας έστειλε μήνυμα ο Σπύρος. Και τι λέει? Έρχομαι αμέσως. Έχω βρει την τέλεια υποψήφια, απλώς υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι. Τι προβληματάκι? Δεν λέει. Hello, you like the young guy? Yes, I like. Love a little boy. 1, 2, 3, 4, 5. I love a little boy. 1, 2, 3, 4, 6. 20 for the rico, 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 20. Γεια σας. Γεια! Αυτή είναι? Ναι. Καλή, αυτή είναι κούκλα. Σαν άγγελος. Πώς σε λένε, κορίτσι μου? Αμαλία. Τι είπε? Αμαλία. Δεν είπε Αμαλία, κάτι άλλο είπε. Ναι, αλλά Αμαλία ήθελε να πει. Και γιατί δεν τα είπε τότε? Γιατί δεν μπορεί. Πλάκα κάνεις. Αμαλία, να σε συστήσω. Ο Φώτης, η Αγγέλα, η Ντάλια, η Ζουμπουλία. Ζουμπουλία? Να το πάλι. Πώς το κάνεις? Ποιο? Τι θα κάνουμε? Πάλι μωρό μου λείπεις, πάλι με καταλείπεις. Θα ήθελα να σου να εδώ για μια νύχτα μόνο. Πάλι μωρό μου φεύγεις, πάλι με αποφεύγεις. Δείτε τι καλή που είναι. Δεν είναι κρίμα. Τι καντεμιά είναι αυτή? Και κάθεται και ήσυχη.
Είναι και υπάκουη. Μόλις της είπαν έρθει εδώ, αμέσως με ακολούθησε. Να τη στείλουμε τότε. Θα την κόψουν τα αλιά. Θα την κόψουν συνέντευξη. Δεν θα φτάσει στις 40. Δυνατόν να την αφήσουν να βγει να μιλήσει έτσι στην τηλεόραση. Ναι. 1000%. Ματώνω, χωρίς εσένα λιώνω. Ματώνω, ματώνω, εσένα θέλω μόνο. Το ρεφρέν το λέει καλά. Δεν έχει νι και γι' αυτό. Ας φροντίσουμε τότε να μην χρειάζεται να πει ούτε λι, ούτε νι. Τι εννοείς? Θα δείτε. Καταρχήν πρώτα να βεβαιωθούμε ότι είναι διατεθειμένη να πάει. Τι βλέπεις, Αμαλία? Βίντεο κλιπ. Μάλιστα. Εσύ τι κάνεις στη ζωή σου αυτόν τον καιρό? Τίποτα. Τη γιαγιά μου φροντίζω που είναι στο νοσοκομείο. Α, τι έχει? Ουρολίμωξη. Λέει και ξαφνικά δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει. Από δουλειά, εργάζεσαι κάπου? Όχι. Σκέφτομαι όμως να ασχοληθώ με το modeling. Α, σε ενδιαφέρει το modeling, σ' αρέσει? Πολύ. Αχ, βρε Μαλία μου, να χαρείς. Μη λες πολύ. Γιατί είναι πολύ, εγώ αφού πολύ μου αρέσει. Παιδιά, δεν υποφέρετε. Μόνο αυτή περνάει καλά. Σταμάτα πρέπει να γελάς όλη την ώρα. Και δύο συνεχόμενα τα ακούσατε. Θα σε σκοτώσω. Μη γελάς, σου λέω, εσύ δεν την μιλάς. Αμαλιά, πες λίγο. Ο Γιάννης ο υδραυλικός από την Κοζάνη. Τάνια! Ο Γιάννης ο υδραυλικός από την Κοζάνη. Ο επόμενος. Ποιος είναι? Ό,τι σου χρειάζεται θα το βρεις μέσα στο φάκελο. Όπως πάντα. Φεύγεις την άλλη εβδομάδα για Θεσσαλονίκη, προετοιμάζεις το έδαφος και μου λες πότε θα γίνει. Όσο γίνεται συντομότερα και όσο γίνεται καλύτερα. Δεν θέλω κανένα λάθος αυτή τη φορά. Δεν θα υπάρξει λάθος, να είστε σίγουρος. Με το άλλο θέμα τι γίνεται? Είμαστε κοντά. Πόσο κοντά? Την Παρασκευή θα ξέρουμε.